Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Grow Garden με τον φίλο μου τον Τσάγκα εδώ πέρα. Γεια σας. Γεια σας. Οκ, λοιπόν Καλό και τώρα... ξεκίνημα. Έχουμε φτιάξει 2 βασικούς κήπους εδώ πέρα. Καλά, εγώ δεν έχω φτιάξει σχεδόν τίποτα, αλλά οκ. Ο στόχος μας όμως είναι να έχουμε έναν πολύ καλό κήπο στο τέλος του βίντεο. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Τι κάνεις εσύ? Τι κάνετε εσύ? Συγγνώμη για την καθυστέρηση τόσο καιρό. Επειδή, ξέρετε, είχαμε τα διαβάσματα αυτά. Ναι. Η φράουλα είναι. Α, ναι, εντάξει. Δεν πειράζει. Θα αγοράσω και ένα καρότο. Οι μπανάνες είναι πολύ ψηλά. Έχω πολλά λεφτά. Garden. Λοιπόν, πάμε. Βάζω το καρότο εδώ πέρα. Βάζω ένας και εδώ τη τύπος φράουλα προσπαθεί εδώ να πέρα. μου δώσει ένα... Περιμένω και... Αργή η φράουλα. Τέλος πάντων, πάμε να... Η φράουλα είναι χρήσιμη. Πάμε... Πάρτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πάρω... Τι να πάρω. Θα πάρω καμία φραουλίτσα πάλι. Κι άλλη φραουλίτσα. Θα πάρω... Κάτσε εγώ να δω τι ακριβώς μπορώ να πάρω. Τώρα αυτό είναι πολύ... Πάρε. Legendary έχει, κοίτα εδώ. Κοίτα. Για να δω. Τα παίρνω και τα δύο προφανώς. Ωραία, λοιπόν. Η φράουλα μου βγαίνει. Εντάξει, μια χαρά. Θα τη βάλω εδώ. Ωραία, τα πήρα όλα. Εδώ και μία. Ωραία. Please να είναι μεγάλο καρότο. Please να είναι μεγάλο καρότο. Πήρα και καρπουζάκι εδώ να μεγαλώσει. Φράουλες ακόμα να βγουν. Δεν έχει μεγάλο καρότο. Λοιπόν, πάμε σε λίγο. Ο άλλος ο τυχερός με το πρώτο που μπήκε στο παιχνίδι έτυχε μεγάλο καρότο. Ναι, εγώ. Ο τυχερούλης. Και του έδωσε 500 κατευθείαν. Όντως. Σε εμάς έδινε 10 ευρουλάκια, ξέρω εγώ, 50. Εγώ τώρα με το που μπήκα στο παιχνίδι πήρα τέτοιο. Εντάξει, αν έπαιρνε χρυσό καρότο, δεν ξέρω το. Καλά, εντάξει. Όχι, τι γίνεται. Κάτσε ρε, πάρε εδώ, πάρε, μπαμ. Εγώ παίρνω πολλά φέρε αυτή τη φραουλίτσα. Ωραία μου φαίνεται. Σελ, κάτσε ρε, γιατί έχει τόσο σκοτεινό. Όντως είναι σκοτεινό. Έχει ομίχλη. 1588. 509 ευρώ μόνο. 1588 ευρώ. Θα πάρω κι άλλα καρότα για μήπως μου πετύχει κανένα χρυσό, ξέρω. Θα πάρω κι άλλα. Κι άλλα. Πήρε 8. Εντάξει. Μια χαρά. Μεγαλώνει το καρπούζι. Ωραία. Εγώ είμαι αυτός. Όχι. Ναι. Γιατί μοιάζει με μένα. Έλλη. Γιατί μοιάζει με μένα. Τέλος πάντων. 2000. Ποια είναι αυτή? Δεν την ξέρουμε σίγουρα. Μας έκανε join. Κάτσε ρε, τι κήπο έχει? Κάτσε να βάλω ένα like. Τι κήπο έχει? Να είναι ένα μεγάλο ρε φίλε. Δεν έχει μεγάλο. Φέρει και αυτή τη φράουλα. Εντάξει, ναι, ωραία. Η φράουλα πόσο σου δίνει? Πόσα λεφτά σου δίνει? Η φράουλα. Δεν ξέρω, δεν τα... Εντάξει, αρκετά έχω.
Θα πάρω τα φράουλες, θα πάρω. Είστε να πάρω. Το blueberry seed πόσο κάνει? Δεν θυμάμαι, νομίζω 400. Όπα, εσύ έχεις πολλά. Τι, φέρε φράουλα. Τι να κάνω, εδώ είσαι. Φέρε αυτό. Να βάλουμε τις φράουλες. Φέρε αυτό. Ω, αυτό, μεγάλη αυτό, μπανάνα. αυτό. Η μπανάνα δίνει πάρα πολλά. Κάτσε να τη φτάσω όμως. Σε έφτασα. Τώρα πάω να τα πουλήσω. Ωραία. Παιδιά, βέβαια, ναι. Κάντε και ένα like. Καλά Χριστούγεννα είπαμε. Καλό Πάσχα είπαμε. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι. Εύχομαι να έχετε ένα τέλειο καλοκαίρι. Καλή τύχη. Ναι. Καλή τύχη στις εξετάσεις, μια χαρά. Και ελπίζω... Πάτε καλά. Ναι. Εγώ τι κάνω ακριβώς στον κήπο σου και δεν πάω στο δικό μου. Καλό 2025, όχι. Καλό 2025 να σου πω. Έχουμε πει. Ναι, έχουμε πει. Ωραία, λοιπόν. Τέλος πάντων. Κάτσε, να τη βρήκα. Η μεγάλη μπανάνα είναι σχεδόν έτοιμη. Κοίτα την εδώ. Στρόμπερι. Έφτασα 1.000 ευρώ. Εμάς είναι η πρώτη μας φορά που παίζουμε Roblox. Δεν έχουμε ξαναπαίξει. Ναι. Δεν έχουμε παίξει ποτέ, είναι αλήθεια. Για βλέπετε και τα skin μας. Τα βλέπετε, κοιτάξτε. Καλά, εγώ έχω κάνει πόσα καινούργια account, ρε φίλε. μεταξύ αυτός έχει προσπαθήσει να παίξει Roblox σε όλο το account. Ναι, αυτό. Το παίζει μόνο ένα game και σε όλο το account εξαφανίζεται το account. Φτιάχνει συνέχεια την ίδια. Φέρε. Πήρα ένα με 400 ευρώ. Δικό σου είναι αυτό. Όχι. Έχει τεράστιο καρότο. Όχι. Πρέπει να πληρώσει. Φέρε. Ελαττή. Τίποτα δεν έγινε, παιδιά. Μα τζόιναρε κάποιος. Δεν νομίζω. Αυτός τι κάθεται και κάνει εδώ. Δεν ξέρω. Ευχαριστώ, έλα φέρτε. Τι είναι αυτό? Φέρτε το μάγκο. Μάγκο. Έχει καλό κήπο από ό,τι φαίνεται. Να κοιτάω αυτός εκεί είναι κήπος. Τι νομίζω γιατί λέει ελέ πάνω. Σαν την ελευθερία το όνομα. Κατάλαβα. Εγώ πήγα το blueberry. Πολύ ακριβό. 400 ολόκληρα ευρώ. Έχω 326.925 και πάλι είμαι φτωχός. Μου έδωσε 146. Υπάρχουν παίκτες που έχουν billions. Ναι, όντως. Θα πάρω καρότο. Κι άλλο καρότο. Θα πάρω 8 καρότα. Πάρε 15. Δεν γίνεται. Τι ωραία που είναι αυτά. Πήρα 17 καρότα. Είπαμε να πάρει 15 και 17 τώρα. 37.327, το ξέρουμε στο χάρτη. Όπα, τι είναι αυτό το... Κάτσε, αυτό τώρα τι είναι? Αυτό τώρα Τσάγκα, νομίζω ότι πήρα μεγάλο φράουλα. Κοίτα μία. Αυτό είναι μεγάλη φράουλα. Όχι, blueberry είναι. Αυτό είναι blueberry, δεν βλέπεις και εδώ. Κοίτα, εγώ έχω ολόκληρο φάμε. Πολλά βάζω εγώ. Το βίντεο αυτό λογικά δεν θα καταφέρουμε να κάνουμε και το στόχο μας. Αυτό το blueberry πόσο να κάνει? Σελ.
Λοιπόν, θα πουλήσω όλο το inventory. Πόσο κάνει? Πόσο έκανε? Μόνο. Τέλος πάντων. Μας κοροϊδεύει αυτός, να ξέρετε. Πολύ... Εμείς θα παίρνουμε 400 ευρώ και αυτός τίποτα δεν μας δίνει. Κάτι κατάλαβες. Ωραία, παίρνω στρομπερί. Sorry, μπερδεύτηκα, πάτησα ένα σκουμπί και πάω μόνο. Έτσι μεταξύ αυτό το παιχνίδι μπορείς να παίρνει τα κίνητος και να μετακινήσεις από μέρος σε μέρος. Μόνο μες στη φάρμα σου να περπατάς. Πουθενά άλλη. Εδώ μεταξύ, αν θέλετε να κάνουμε κι άλλο πάρτι, γιατί αυτό το πάρτι μάλλον δεν θα πιάσουμε και σε ακραίο κήπο, γράψτε το κάτω στο σχόλιο. Όντως, κάντε και ένα like φυσικά. Κάντε like, subscribe, comment, και ό,τι είναι. Μας βοηθάει πολύ, είναι αλήθεια. Και τα ψέματα και η αλήθεια. Όλα σε. Κάτσε ρε φίλε. Τώρα έφτιαξε καιρός. Τι πανίγιες είναι αυτές. Τέλος πάντων, βάζω strawberry εδώ. Πολλά. Καλά, 2. Ναι. Πείτε μας γενικά αν θέλετε να παίξουμε κι άλλα simulator παιχνίδια, θέλετε να δείτε κάτι άλλο στο Roblox. Αν δεν θέλετε να δείτε Roblox, καταλάβατε. Αν θέλετε άλλα παιχνίδια. κανένα Roblox, ξέρω, κανένα Stumble, Είπαμε αν δεν θέλουμε Roblox. Και λες κανένα Roblox. Ναι. Κάντε. Εν τω μεταξύ χτυπήσαμε και τους 20 κάτι subscribers. Ναι, 21. 21, μπράβο παιδιά, χτυπήσαμε 20 subscribers στο στόχο. Ευχαριστώ για την υποστήριξη. Πάμε για τους 30, Ναι. Εν τω μεταξύ οι άλλοι λένε πάμε δυνατά για 1 εκατομμύριο. Και εμείς πάμε για το 30. Αυτό θα εκραγεί τώρα. Μου λέει 25, 24, 23, 22, 21. Όχι καλή, πας καλά. Τι είναι αυτό? Α, όχι, είναι δωρεάν φυτό. Φέρ' το. Δεν ξέρω, πάρ' το κάπως. Και εγώ και εμένα μου το εμφανίσει. Θα έχει πολύ πλάκα. Ή αν θέλετε επίσης, τώρα μου ήρθε. Αν θέλετε επίσης να κάνουμε και κάτι με αυτό με το brain rot. Ναι. Είμαστε οι καλύτεροι brain rotίδες. Το έχουν πει όλοι οι YouTubers αυτό. Αλλά δεν πειράζει. Το λέμε κι εμείς. Ναι, εντάξει. Το έχουν πει πετυχημένοι, θα το πει και αποτυχημένοι. Εννοούσα τίποτα. Ναι. Καλά παιδάκια. Όλοι. I want to see. 193 ευρώ. Nice. Τι να πάρω? Τι λέτε να πάρω? Tomato. Rare. Τι γράφει? Blueberry. Έλα ρε φίλε. Λοιπόν. Τι ακούγεται έτσι ρε παιδιά, ρε παιδιά. Από Εν τω μεταξύ εσείς. Θα πάρω ένα τέτοιο. Πάμε, το πήρα. Πήρα tomato. Πάμε, το βάλα. Η πρώτη μου το ντομάτι. Καλά. Αχ, αυτό το γήπο που έχει είναι απίστευτο. Εγώ. Όχι. Κατάλαβες. 200, μια χαρά. Κάτσε, έχει δώσει Robux. Μάλλον. Μπρο, τι είναι αυτός ο κήπος? Αυτής εδώ είναι. Ή αυτού εδώ. Εμείς δεν ξέρουμε.
δεν έχουμε δει αυτόν τον άνθρωπο. Ποτέ. Αλλά ούτε κανέναν άνθρωπο δεν έχουμε δει. Τι εννοώ, τίποτα. Έχουμε δει πολλού. Blueberry. Θα είναι... Τελειώνει το βίντεο τώρα σιγά σιγά επειδή... Οπότε πρέπει να κλείσουμε το βίντεο με έναν καλό τρόπο. Λοιπόν... Σκέψου έναν καλό τρόπο. Λοιπόν, έλα, βρήκα τον καλύτερο τρόπο να κλείσουμε το βίντεο. Θα μαζέψουμε και οι δύο τα περισσότερα πράγματα από τον κήπο μας και θα πάμε να το πουλήσουμε. Ωραία. Προφανώς το part δεν ολοκληρώθηκε. Προφανώς, αν θέλετε, θα κάνουμε και άλλο part. Για να... Όχι, εντάξει, κοίτα, ολοκληρώθηκε επειδή. Εντάξει, 15 λεπτά τώρα είναι λίγο πολύ. Άλλοι YouTubers κάθονται και κάνουν record μία ώρα και εμείς... Και εμείς 15 λεπτά. Α, καλά είναι, εντάξει, ωραία. Κάτι θέλω να δω. Πείτε μας επίσης αν θέλετε να παίξουμε μπρο. Μπρο! Ναι, θέλετε. Εγώ είμαι γεμάτος αυτιά, μπορώ. Μπορείς και τα πάντα. Μπρο! Τι είναι αυτό, πώς έχει όλους αυτούς τους κήπους. Τι είναι αυτά, δηλαδή. Εγώ, ωραία, λοιπόν, είσαι έτοιμος. Κατέ, Τα μάζεψες. όλα αυτά. Τα μάζεψες. Τα πούλησες. Όχι όλα. Πάνω από Εγώ μαζεύω σχεδόν. Θα τα μαζέψω τα πάντα από τον κήπο, μπρο. Θα τον αδειάσω. Πέρα από τα blueberries που δεν αδειάζουν ποτέ. Ω, πέτυχα χρυσή φλάουρα. Χρυσή Φράουλα. Ναι, τέλος πάντων, άστο. Αυτή. Καλά, είναι και καλοκαίρι τώρα, δεν μπορούμε να μιλάμε. Αλλά εντάξει. Επειδή τελειώσουν τα σχολεία. Καλά, όντως. Επιτέλους. Εσείς τι θα έχεις τα πάντα του χρόνου. Εμείς θα πάμε έκτη. Εσείς τι θα πάτε, για πείτε μας. Στα σχόλια, όχι κάπου άλλο. Επειδή δεν νομίζω να Τι γράψετε μόνο στο σχόλιο. όλα εγώ είναι το for Christmas is you. Ωρε φίλε. Θα με πρίξει. Ωραία, έτοιμος. Πάμε. Λοιπόν, τα πουλάμε. Σε 3, 2, 1. Το πούλησα. Το πούλησα. Οι φράουλες τελειώνουν ποτέ. Ωραία, εγώ το πούλησα. Η ντομάτα εδώ πέρα αργεί να... Γενικά με απογοήτευσε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Και 3, 2, 1 θα τα πουλήσω όλα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάπου εδώ μάλλον πιστεύω πρέπει να τελειώσουμε το πάρτι. Ωραία. Αν θέλετε πείτε μας για άλλο πάρτι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. αυτό ήταν το βίντεο. Για part 2 θα κάνουμε... Μπορεί και σήμερα, αλλά εντάξει. Γεια σας. Bye, τα λέμε, bye.